μια προετοιμασία για μένα πολύ πρωτόγνωρη και για την ομάδα πιστεύω, γιατί ξεκινάμε πιστεύω από το μηδέν. Η ομάδα είναι γάμα εθνική, αλλά πιστεύω ότι χτίζεται μια πολύ μεγάλη ομάδα πάλι για να κατακτήσει πιστεύω τίτλους και να ο κόσμος να χαρεί πάλι τις μεγάλες στιγμές τα περισσότερα στα παλιότερα χρόνια. Δουλεύουμε πάρα πολύ σκληρά. Όλα τα παιδιά είμαστε μια οικογένεια. Αυτό για μένα μετράει πάρα πολύ. Ο ένας είναι δίπλα στον άλλον και πιστεύω και εμείς έχουμε τη μεγαλύτερη ευθύνη σε εισαγωγικά μεγαλύτερη σε ηλικία που είμαστε, και εγώ και ο Νίκος ο Γεωργιάς και ο Κορδέρο. Και πιστεύω ότι θα δώσουμε τα πάντα για την ομάδα. Βασίλη, πώς είναι το συνέστημα να μπαίνεις με τη φανέλα της ΑΕΚ ΜΕΝ, αλλά σε ένα μάτσο απέναντι σε ομάδες όπως η ΑΕΚ Δημηνίου, όπως ο Ρήγας Φεραίος? Εντάξει, όπως σας είπα, για μένα είναι πρωτόγνωρο, γιατί δεν το έχω συνηθίσει να παίζω γάμα εθνική και πιστεύω και τα περισσότερα παιδιά. Αλλά πρέπει να κοιτάξουμε το τώρα, να μπούμε στην πραγματικότητα, γιατί μόνο αυτό θα είναι το μυστικό, πιστεύω, που θα μας δώσει την επιτυχία για να φτάσουμε γρήγορα στη μεγάλη κατηγορία και που ανήκει η ΑΕΚ. Πώς την πήρες αυτή την απόφαση? Γιατί δεν είναι εύκολο για έναν ποδοσφαιριστή ο οποίος παίζει στη Σούπερ Λίγκα να κατέβει δύο σκαλιά κάτω. Λοιπόν, πιστεύω ότι την απόφαση αυτή την πήρα πρώτα απ' όλα γιατί διάβασα κάποια στιγμή σε μια εφημερίδα ότι δεν έπαιξε καθόλου ρόλο ο κύριος Δέλλας και ο κύριος Λιμπερόπουλος. Σας πληροφορώ ότι αν δεν ήταν ο κύριος Δέλλας και ο κύριος Λιμπερόπουλος δεν θα ήμουν αυτή τη στιγμή εδώ. Όχι ότι κάνω χάρη στην ΑΕΚ, ίσα ίσα. Η ΑΕΚ μου κάνει χάρη που βρίσκομαι εδώ. Εγώ βρίσκομαι εδώ για να διεκδικήσω αυτό που τόσα χρόνια ονειρεύομαι και πιστεύω στον εαυτό μου. Να ζήσω μεγάλες στιγμές με την ΑΕΚ που μου έχουν λείψει από την καριέρα μου. Κάθε μέρα δουλεύω σκληρά ώστε να διεκδικήσω τη θέση μου στην εντεκάδα. Δεν είμαι ούτε σίγουρος και πιστεύω ότι κάθε Κυριακή δίνω εξετάσεις για να βρίσκομαι στην ΑΕΚ. Αγωνίζεις σε μια θέση στο κέντρο που η ΑΕΚ έχει υπεροπλία, είσαι εσύ, είναι ο Κορδέρο, ο Ανάκοπλου, ο Γεωργιάς. Το αισθάνεσαι ότι είναι αυτή η δύναμη κρούσης της ομάδας, την μεγάλη δύναμη της ομάδας? Σίγουρα. Μια ομάδα, άμα δεν έχει κέντρο, δεν έχει ομάδα. Αλλά πιστεύω ότι το μυστικό δεν είναι ούτε αν έχεις κάποιον ηγέτη. Δεν υπάρχουν ηγέτες πλέον στο σημερινό ποδόσφαιρο. Πλέον υπάρχει ομάδα, υπάρχει σύνολο και υπάρχει ομοιογένεια και οικογένεια. Αν όλα αυτά τα έχεις, όλα τα άλλα είναι πολύ εύκολα. Σίγουρα είναι καινούργια η ομάδα, χρειάζεται πάρα πολύ δουλειά ώστε ο ένας να γνωρίσει τον άλλον και πιστεύω ότι το βλέπετε κι εσείς ότι αγώνα με αγώνα θα είναι η ομάδα διαφορετική και πιστεύω θα γίνει καλύτερη, πολύ καλύτερη. Πώς είναι ο Τραγιανός Δέλλας ως προπονητής? Εντάξει, και ο κύριος Δέλλας τώρα ξεκινάει την καριέρα του σαν προπονητής. Αυτό που βλέπω είναι ότι θέλει πειθαρχία, όπως πιστεύω ήταν και σαν ποδοσφαιριστής, και προσπαθεί να μας περάσει την προσωπικότητά του και σε εμάς τους ποδοσφαιριστές. Μέσα στο γήπεδο είμαστε πειθαρχημένοι, θέλουμε να το σεβόμαστε. Εντάξει, σίγουρα οι πλάκες θα γίνουν εκτός προπόνησης και εκτός γήπεδου. Και προσπαθεί, όπως μας έχει πει, να έχουμε όλη η ομάδα να είναι οικογένεια και να είμαστε αγαπημένοι. Μόνο τότε έτσι θα έρθουν αποτελέσματα.